Πάμε να σας δείξω τώρα το επόμενο κλείσιμο που ξέρω είναι αυτό εδώ το κουμποσκίνη. Αυτό εδώ θα δείτε έχει τη δυνατότητα να ανοιγοκλίνει κιόλας. Σε αυτό, για να είμαι ειλικρινής, δεν μου αρέσει να βάζω χάτρα. Παλιά έβαζα, εδώ ας πούμε, αλλά δεν μου κάθεται καλά. Εσείς μπορείτε να βάζετε είτε εδώ που την γίνεται στο τελείωμα του κλεισίματος ή εδώ απέναντι. Παλιά έβαζα και εδώ απέναντι. Ή άμα θέλετε, σε αυτό, για να είμαι ειλικρινής, σηκώνει και να μην μπει χάτρα άμα θέλετε. Έχω φτιάξει το κουμποσκίνη. Έχω πάρει τα 4 μέτρα που σας είπα και πριν. Έχω ξεκινήσει να πλέκω προς τις δύο άκρες και έχω σταματήσει στους 32 κόμπους. Γιατί το κλείσιμο θα γίνει με τον τελευταίο κόμπο, με το 33ο. Ξεκινάω να πλέκω λοιπόν, πιάνω τη μία άκρη, ξεκινάω να πλέκω κανονικά το κόμπο. Και φτάνω σε αυτό το σημείο και κάνω μια μικρή παύση. Σε αυτό το σημείο τώρα, με τα δύο γήπεδα που έλεγα και πρέπει να μπούμε τώρα να βρούμε το σκήνη το οποίο πηγαίνει προς το κέντρο, πιάνω το υπόλοιπο, αυτό εδώ, και παίρνω τις άκρες και τις βάζω όλες εδώ μέσα. Στο ένα γήπεδο. Εδώ έτσι. Καταλάβατε, έτσι όπως είναι εδώ, το περνάω εδώ μέσα. Τα αφήνω τώρα εδώ, έτσι εδώ κοντά στο κέντρο να πέφτουν. Και τώρα τι κάνω, τελειώνω κανονικά το κόμπο μου. Ψάχνω να βρω το σκηνή το οποίο πάει στο κέντρο από εδώ. Ψάχνω από εδώ το σκηνή που πάει στο κέντρο και τα υπόλοιπα τα αφήνω να πέσουν. Και συνεχίζω κανονικά το κλείσιμο του κομποσκηνιού. Ότι εδώ έχω τώρα δύο ακόμα σκηνιά για λίγο αδιαφορώ. Τα πιάνω έτσι εδώ. Δεν με απασχολούν. Εγώ κάνω κανονικά το κλείσιμό μου. Συνεχίζω κανονικά το κλείσιμο, είπαμε εδώ με τα αυτάκια, με τις θηλιές αυτές. Συνεχίζω και από εδώ, να φύγει και το επόμενο αυτάκι. Το κλείνω και από εδώ. Συνεχίζω. Συνεχίζω και από εδώ. Το τραβάω. Και αυτό εδώ τώρα το κομμάτι δεν το χρειαζόμαστε πια, οπότε όπως είπαμε και πριν, το κόβουμε. Και το υπόλοιπο το λιώνουμε. Εδώ τώρα θέλουμε προσοχή να μην κάψουμε κατά λάθος τα σκηνή, γιατί τα θέλουμε. Εδώ τώρα αυτά τα σκηνιά, όπως βλέπετε, που αυτά που βάλαμε πριν, ανοιγοκλίνουνε. Έτσι λοιπόν τα καταφέραμε. Όταν το τραβάμε εντελώς, κλείνει. Αποφασίζουμε εμείς πόσο άνοιγμα θέλουμε να αφήσουμε. Ας πούμε 3 δάχτυλα, παράδειγμα. Είναι καλά. Και εδώ κάνουμε ένα... Μπορούμε είτε να κάνουμε ένα πρόχειρο κόμπο, είτε ένα κόμπο σκηνιού. Εμένα μου αρέσει να κάνω κόμπο σκηνιού, φαίνεται λίγο πιο περιποιημένο.
Και τώρα το τραβάω μέχρι εκεί που θέλω. Ας πούμε εδώ. Γύρω στα 2 δάχτυλα, άντε λίγο ακόμα. Εδώ. Και εδώ τώρα κάνουμε κανονικά αυτά που λέγαμε και με τα αυτιά, όπως ξέρουμε με το κουμποσκίνη. Ουσιαστικά αυτές τις τεχνικές κλεισίματος μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε τεχνική και να κάνετε. Αν χρησιμοποιείτε δηλαδή ένα διαφορετικό κόμπο, δεν έχει σημασία. Η τεχνική αυτή ουσιαστικά είναι πώς αξιοποιείτε τον κόμπο προκειμένου να πετύχετε το αποτέλεσμα που θέλετε. Οπότε δεν έχει σημασία ακριβώς ποιον κόμπο χρησιμοποιείτε ή ποια τεχνική, αλλά πώς θα αξιοποιήσετε το κόμπο. Έτοιμο και αυτό για τον επόμενο αδελφό.